δίνοντας το λόγο στην δόκτωρα Ελίνα Καραματζιάννη, ερευνήτρια και διοικητικό μέλος του Εργαστηρίου Εφαρμοσμένης Φιλοσοφίας του ΕΚΠΑ, διδάσκουσα στο Τμήμα Φιλοσοφίας και Γενική Γραμματέα στο Διοικητικό Συμβούλιο της Ένωσης Καθηγητών και Διανοούμενων για την Προαγωγή της Φιλοσοφίας στην Εκπαίδευση, ΕΚΔΕΦ, με την εισήγηση της βιοηθικής στη τάξη, μαθαίνοντας να ζούμε και να σκεφτόμαστε. Θέλετε να μας πείτε κάτι λίγο πιο πριν? Έχουμε μια αλλαγή στους ομιλητές. Θα το πούμε μετά, μόλις τελειώσω. Ωραία, μετά την εισήγησή σας. Ωραία. Την εισήγησή μου θα σας πω. Έχετε δίκιο, κακώς βέβαια, θα μπορούσαν να συμπλέουν. Γιατί να υπάρχει μια διένεξη? Δεν υπάρχει λόγο. Θα μπορούσαν να συμπλέουν. Τρόποι βρίσκονται. Βούληση πολιτική κυρίως. Και μετά οποιαδήποτε άλλη μορφή βούληση χρειάζεται. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Ξεκινήσω. Είμαστε έτοιμοι? Αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι, βρίσκομαι σήμερα μαζί σας για να μοιραστούμε ένα κοινό προβληματισμό που αφορά στον πυρήνα της εκπαιδευτικής μας αποστολής, στη μεταφορά της βιοηθικής από τη θεωρία στη σχολική τάξη. Κεντρικός μας στόχος είναι ο βιοηθικός εγγραμματισμός. Κεντρικός μας στόχος είναι ο βιοηθικός εγγραμματισμός. Η ικανότητα δηλαδή των μαθητών να κατανοούν, να επεξεργάζονται και να αξιολογούν ηθικά διλήμματα που προκύπτουν από τη σχέση επιστήμης, τεχνολογίας, ανθρώπου και ζωής. Ζούμε σε μια εποχή ραγδαίων εξελίξεων, όπου η πρόοδος στις βιοεπιστήμες θέτει διαρκώς νέα ερωτήματα για τα όρια της ανθρώπινης παρέμβασης. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο, η εκπαίδευση καλείται να καλλιεργήσει όχι μόνο γνώσεις, αλλά κρίση, συνείδηση και υπευθυνότητα, καθώς το άτομο νοείται πλέον ως μέρος ενός ευρύτερου πλέγματος σχέσεων με την κοινωνία και το φυσικό περιβάλλον. Η αφετηρία αυτής της προσπάθειας βρίσκεται στην ίδια στην καθημερινότητα της τάξης, μέσα από αυθόρμητες φράσεις των παιδιών, όπως «δεν είναι δίκαιο», «γιατί να το κάνω», «δεν φταίω εγώ», «αυτό δεν είναι σωστό», «κυρία, αυτός έκλεψε», «γιατί εκείνος να έχει περισσότερα», «αν δεν με δουν, πειράζει», «όλοι το κάνουν», «ήταν ατύχημα, δεν το ήθελα», «δεν είναι δικό μου πρόβλημα», «εγώ απλώς ακολούθησα τους άλλους», «είναι φίλος μου, πρέπει να τον καλύψω», «αν πω την αλήθεια θα μπλέξω», «δεν είναι κακό, δεν πειράξα κανέναν», «γιατί να βοηθήσω, τι θα κερδίσω εγώ». Αυτές οι στιγμές αποτελούν το πεδίο όπου φιλοσοφική σκέψη προσφέρει το στέρεο υπόβαθρο για την παιδαγωγική μας πράξη. Αναλυτικότερα, ξεκινώντας από τη δεοντολογική ηθική του Immanuel Kant, μπορούμε να προβληματιστούμε με τη θέση ότι ο άνθρωπος πρέπει να αντιμετωπίζεται πάντοτε ως σκοπό και ποτέ μόνο ως μέσο. Επιχειρώντας να εφαρμόσουμε αυτή την αρχή στην περίπτωση της αντιγραφής ή του σχολικού εκφοβισμού, οι μαθητές δίνονται να αναρωτηθούν αν χρησιμοποιούν το συμμαθητή τους για δικό τους όφελος. Για παράδειγμα, στην περίπτωση της αντιγραφής, ένας μαθητής που ζητά τις απαντήσεις από ένα συμμαθητή του την ώρα της αξιολόγησης, στην ουσία, αξιοποιεί τη γνώση και τον κόπο του άλλου, προκειμένου να εξυπηρετήσει προσωπικό όφελος. Αντίστοιχα, ένας μαθητής που δίνει τις απαντήσεις χωρίς να σκεφτεί τις συνέπειες, μπορεί να συμμετέχει άθελά του σε μια πράξη που υπονομεύει τη δικαιοσύνη και την αξιοκρατία της μαθησιακής διαδικασίας. Στην περίπτωση του σχολικού εκφοβισμού, τα παραδείγματα γίνονται ακόμα πιο σύνθετα. Ένας μαθητής που συμμετέχει σε μια ομάδα που κοροϊδεύει ή αποκλείει ένα συμμαθητή του, μπορεί να τον χρησιμοποιεί ως μέσο για να ενισχύσει τη δική του κοινωνική θέση μέσα στην ομάδα. Ο ίδιος ο μαθητής θύμα, από την άλλη, αντιμετωπίζεται ως αντικείμενο διασκέδασης ή επιβεβαίωσης των άλλων και όχι ως πρόσωπο με αξία και αξιοπρέπεια. Στόχος μας, λοιπόν, είναι η κατανόηση της αξιοκρατίας και της εγγενούς αξίας κάθε προσώπου. Μέσα από τέτοια παραδείγματα, οι μαθητές μπορούν να συνειδητοποιήσουν ότι ακόμα και οι καθημερινές σχολικές πράξεις έχουν ηθική διάσταση
και ότι η συμπεριφορά τους επηρεάζει άμεσα την ποιότητα των σχέσεων μέσα στην τάξη. Μέσω αυτού ενισχύεται η προσωπική ακεραιότητα, η ενσυναίσθηση και ο αμοιβαίος σεβασμός. Παράλληλα, η σκέψη μας διευρύνεται προς τον ωφελισμό του John Stuart Mill, όπου μια πράξη αξιολογείται με βάση το μεγαλύτερο δυνατό όφελος για το σύνολο. Όταν συζητάμε για τη σπατάλη νερού και τροφίμων ή εξετάζουμε το παράδειγμα της κοινωνίας των μυρμηγκιών, οι μαθητές αναλογίζονται τις συνέπειες της ατομικής τους τάσης. Για παράδειγμα, στη σπατάλη νερού και τροφίμων μπορεί να τεθεί το ερώτημα τι σημαίνει στην πράξη όταν ένας μαθητής αφήνει τη βρύση να τρέχει άσκοπα στο σχολείο ή όταν πετάει φαγητό από το κηλικείο χωρίς δεύτερη σκέψη. Η ατομική αυτή επιλογή, που φαινομενικά μοιάζει ασήμαντη, όταν επαναλαμβάνεται από πολλούς ανθρώπους, οδηγεί σε σημαντική επιβάρυνση των φυσικών πόρων και σε κοινωνικές ανισότητες, αφού υπάρχουν πληθυσμοί που δεν έχουν πρόσβαση σε βασικά αγαθά. Έτσι, οι μαθητές καλούνται να δουν πως η προσωπική τους συμπεριφορά συνδέεται με ένα ευρύτερο παγκόσμιο πρόβλημα. Αντίστοιχα, μέσα από το παράδειγμα της κοινωνίας των μυρμηγκιών, οι μαθητές παρατηρούν ένα οργανωμένο σύστημα στο οποίο κάθε μέλος δρά προς όφελος του συνόλου. Τα μυρμήγκια συνεργάζονται, μοιράζονται ρόλους και συμβάλλουν στη συλλογική επιβίωση της αποικίας. Ακόμη και αν αυτό σημαίνει προσωπική προσπάθεια ή περιορισμό του ατομικού συμφέροντος. Μέσα από αυτή τη σύγκριση, οι μαθητές έχουν την ευκαιρία να προβληματιστούν για το πώς η συνεργασία και η συλλογική υπευθυνότητα μπορούν να βελτιώσουν και την ανθρώπινη κοινωνία. Προσδοκούμε να αντιληφθούν τις συνέπειες των πράξεών τους στο κοινωνικό σύνολο. Με αυτόν τον τρόπο ενισχύεται η κοινωνική ευθύνη, η οικολογική συνείδηση και το πνεύμα συνεργασίας και ομαδικότητας. Επιπροσθέτως, εντάσσουμε στην προσέγγιση μας τον John Dewey, που υποστηρίζει ότι η γνώση και η μάθηση οικοδομούνται μέσα από την εμπειρία. Χαρακτηριστικό είναι το παράδειγμα της μέλισσας. Από την αρχική αντίδραση του φόβου, τη φοβάμαι γιατί τσιμπάει, οι μαθητές μπορούν να περάσουν στη γνώση για την επικονίαση και τη διατήρηση της ζωής, θέτοντας το ερώτημα ηθικής τάσης. Έχουμε δικαίωμα να καταστρέφουμε ή να αποφεύγουμε κάτι που είναι απαραίτητο για τη διατήρηση του οικοσυστήματος, ακόμη και αν αυτό μας προκαλεί φόβο. Το αποτέλεσμα είναι η μετατόπιση από μια άμεση αντίδραση σε μια βαθύτερη κατανόηση της ευθύνης μας απέναντι στη φύση. Έτσι δύναται να ενισχυθεί η κριτική επεξεργασία των συναισθημάτων και η θεμελίωση της περιβαλλοντικής ηθικής. Η ουσιαστική βέβαια τομή στα νέα προγράμματα σπουδών του ΙΕΠ βρίσκεται στην επιστροφή στην αρεταϊκή ηθική του Αριστοτέλη. Εδώ το θεμελιώδες ερώτημα μετατοπίζεται από το εξωτερικό, τι πρέπει να κάνω, στο εσωτερικό, ποιος θέλω να είμαι. Στόχος μας δεν είναι πια η συμμόρφωση σε κανόνες, αλλά η διαμόρφωση του ηθικού χαρακτήρα του μαθητή μέσα από την έξι, δηλαδή τη συνήθεια, και τη διαρκή αναζήτηση της μεσότητας, εκείνης της χρυσής τομής και ισορροπίας ανάμεσα στην υπερβολή και την έλλειψη που καθορίζει την ορθή πράξη. Καλλιεργώντας αρετές, όπως η φρόνηση, η δικαιοσύνη, η ενσυναίσθηση, βοηθούμε το παιδί να εσωτερικεύσει τις αξίες, μετατρέποντας την ηθική στάση από μια εξωτερική επιβολή σε αναπόσπαστο κομμάτι της ταυτότητάς του. Πώς όμως μετατρέπουμε αυτές τις έννοιες σε βίωμα? Η απάντηση βρίσκεται στη δημιουργία μιας κοινότητας ηθικής διερεύνησης μέσα στην τάξη. Το πρότυπο που υιοθετείται από τα σύγχρονα αναλυτικά προγράμματα έχει ως κύριο στόχο τη συλλογική αναζήτηση της γνώσης, την κατανόηση και την επίλυση προβλημάτων. Τα μέλη συμμετέχουν σε μια διαδικασία διερεύνησης, ανταλλάσσοντας απόψεις, ιδέες και γνώσεις, με σκοπό την από κοινού ανάπτυξη νέων ιδεών ή την επίλυση σύνθετων ζητημάτων. Σε αυτή την κοινότητα όλα τα μέλη θεωρούνται ισότιμα και η συμβολή τους είναι εξίσου σημαντική. Στο πλαίσιο αυτό εισάγονται ηθικά διλήμματα προς επεξεργασίας. Το θρύλημα της αξιοπρέπειας, όπου αναρωτιόμαστε, αν βοηθώντας ένα φίλο να αντιγράψει επειδή αγχώθηκε, παραμένουμε δίκαιοι στους άλλους, και ποια αρετή τελικά προέχει?
καθώς και το δίλημμα του κοινού καλού, σχετικά με το αν είναι σωστό να χρησιμοποιούμε το περιορισμένο νερό του σχολείου για παιχνίδι ή αν οφείλουμε να το κρατήσουμε για την υγιεινή όλων. Παράλληλα, το βιοειθικό δίλημμα θέτει το ερώτημα αν είναι σωστό να στερήσουμε από ένα ζωντανό όν το φυσικό του περιβάλλον για τη δική μας ευχαρίστηση. Η διαδικασία ολοκληρώνεται με ερωτήσεις διερεύνησης που αγγίζουν τον πυρήνα της ηθικής τάσης. Μπορούμε να είμαστε ευτυχισμένοι αν οι επιλογές μας κάνουν τους άλλους να υποφέρουν? Και ποια είναι η διαφορά ανάμεσα σε αυτό που θέλω και σε αυτό που πρέπει? Αυτές οι δράσεις βρίσκουν την απόλυτη εφαρμογή τους στα εργαστήρια δεξιοτήτων, όπου η γνώση ξεφεύγει από τα στενάρια του βιβλίου και γίνεται πράξη. Μέσα από τη θεματική «Φροντίζω το περιβάλλον, ενδιαφέρομαι και ενεργό», προωθούμε την ολιστική μάθηση. Ο μαθητής δεν μαθαίνει απλώς πληροφορίες, αλλά αναπτύσσει ήπιες δεξιότητες, όπως η συνεργασία και η επίλυση προβλημάτων. Έτσι, ο χρόνος αξιοποιείται δημιουργικά και συνεργατικά. Οι μαθητές μπορούν να χωριστούν σε ομάδες και να συμμετέχουν σε δραστηριότητες, όπως το παιχνίδι ρόλων και το debate, τη δομημένη δηλαδή ανταλλαγή επιχειρημάτων πάνω σε ένα συγκεκριμένο ζήτημα. Για παράδειγμα, σε μια συζήτηση για την ευθανασία των ζώων, σε μια συζήτηση για την ευθανασία των ζώων, κάθε ομάδα εκπροσωπεί μια διαφορετική οπτική. Τον κτηνίατρο, τον ιδιοκτήτη, τον ακτιβιστή, τον πολίτη, ενώ στο debate καλούνται να υποστηρίξουν τεκμηριωμένα μια θέση, ακούγοντας και αντικρούοντας την αντίθετη άποψη. Μέσα από αυτή τη διαδικασία μπορούν να τεθούν κρίσιμα ερωτήματα που καθοδηγούν τον προβληματισμό. Ποια αξία θεωρείται πιο σημαντική σε αυτή την περίπτωση και γιατί? Πότε μια απόφαση θεωρείται ηθικά σωστή? Όταν μειώνει τον πόνο ή όταν προστατεύει τη ζωή με κάθε κόστος? Έχει δικαίωμα ο άνθρωπος να αποφασίζει για τη ζωή ενός ζώου? Και με ποια κριτήρια? Μπορεί μια δύσκολη απόφαση να είναι ταυτόχρονα σωστή και επώδυνη? Πώς επηρεάζει το συναίσθημα η λύπη, ο φόβος, η ενοχή, την ηθική μας κρίση? Τα αναμενόμενα αποτελέσματα δύνανται να είναι τα εξής. Για τους μαθητές, η διαδικασία καλλιεργεί την κριτική σκέψη και την επιχειρηματολογία μέσω του debate, ενώ το παιχνίδι ρόλων ενισχύει την ενσυναίσθηση και την κατανόηση διαφορετικών οπτικών. Αυτή η προσπάθεια είναι απαραίτητα διαθεματική, καθώς η βιοειθική λειτουργεί ως γέφυρα που συνδέει όλα τα γνωστικά αντικείμενα, επιτρέποντας το μαθητή να δει τον κόσμο ολιστικά και όχι αποσπασματικά. Έτσι, στις φυσικές επιστήμες, η τέλεια ντομάτα, για παράδειγμα, εξετάζουμε τα όρια της παρέμβασης στο DNA σε σχέση με το οικοσύστημα. Οι μαθητές μελετούν την καλλιέργεια των φυτών και καλούνται να σκεφτούν αν οι επιστήμονες μπορούν να αλλάξουν μια ντομάτα ώστε να μην χαλάει, αλλά αυτό την κάνει να χάσει τη γεύση της ή να επηρεάσει τα έντομα που την επικονιάζουν, πρέπει να το κάνουν. Στόχος είναι η κατανόηση ότι η επιστημονική πρόοδος πρέπει να συμβαδίζει με το σεβασμό στη φύση. Επίσης, στην πληροφορική, για παράδειγμα, το έξυπνο ρομπότ. Αναρωτιόμαστε αν ένα ρομπότ μπορεί να έχει δικαιοσύνη και ποιος φέρει την ηθική ευθύνη του προγραμματισμού του. Σε ένα σενάριο όπου ένας ρομπότ γιατρός πρέπει να επιλέξει ποιον ασθενή θα βοηθήσει πρώτο, οι μαθητές προβληματίζονται για το αν οι ανθρώπινες αξίες μπορούν να μεταφραστούν σε κώδικα και ποιος ευθύνεται αν μια μηχανή πάρει μια λάθος απόφαση. Στη γλώσσα και στη λογοτεχνία επίσης, ενσυναίσθηση μέσω της αφήγησης. Δηλαδή, μπορούμε να πείσουμε την ενσυναίσθηση μέσα από εμβληματικά έργα όπως ο Φρακενστάιν της Μέρι Σέλεϊ. Συζητάμε για την ευθύνη του δημιουργού απέναντι στο δημιούργημά του και για το πώς νιώθει κάποιος που αντιμετωπίζεται ως διαφορετικός ή ως πείραμα. Άρα βοηθά να κατανοήσουμε τη θέση του άλλου, του διαφορετικού ή του περιθωριοποιημένου όντως και θέτει το ερώτημα αν είναι ηθικό για τον άνθρωπο να παρεμβαίνει στους νόμους της ζωής και του θανάτου. Με αυτόν τον τρόπο η λογοτεχνία γίνεται ο καθρέφτης όπου οι μαθητές αναγνωρίζουν την ανάγκη για αποδοχή και σεβασμό στην αξιοπρέπεια κάθε ύπαρξης.
Επιπροσθέτως, στην κοινωνική αγωγή, ελευθερία και δημόσια υγεία. Συνδέουμε την ατομική ελευθερία με τη δημόσια υγεία μέσα από το παράδειγμα των εμβολιασμών ή τη χρήση μάσκας. Οι μαθητές καλούνται να απαντήσουν πού σταματάει η δική μου ελευθερία και πού ξεκινάει η ευθύνη μου για την προστασία του διπλανού μου. Εδώ η θεωρία του Μιλ για το κοινό καλό βρίσκει την απόλυτη εφαρμογή της στην κοινωνική συμβίωση. Στα εικαστικά τέλος, οπτικοποιούμε την ηθική της φροντίδας, ζωγραφίζοντας το σεβασμό προς το περιβάλλον. Οι μαθητές δημιουργούν έργα που δεν αναπαριστούν απλώς στη φύση, αλλά εκφράζουν το πώς νιώθουμε εμείς απέναντι σε ένα πληγωμένο οικοσύστημα, μετατρέποντας τις αφηρημένες αξίες σε χρώμα, σχήμα και καλλιτεχνική δράση. Η εκπαιδευτική αλληλουχία μπορεί να ολοκληρωθεί με τη δημιουργική γραφή. Μπορούμε να ζητήσουμε από τα παιδιά να γίνουν οι ίδιοι συγγραφείς ιστοριών, όπως το σενάριο «Ο κόσμος των τέλειων παιδιών». Οι μαθητές φαντάζονται ένα κόσμο χωρίς διαφορετικότητα και αναρωτιούνται πώς θα ήταν μια κοινωνία όπου όλοι είναι ίδιοι, τι χάνεται όταν απουσιάζει η μοναδικότητα, πώς θα ένιωθες αν δεν μπορούσες να εκφράσεις τη δική σου μοναδικότητα. Προσδοκόμενο αποτέλεσμα είναι η συνειδητοποίηση των κινδύνων της ομοιομορφίας. Ενισχύεται έτσι η αποδοχή της διαφορετικότητας, η ελευθερία της έκφρασης και η βαθύτερη κατανόηση ηθικών διλημμάτων μέσα από την αφήγηση και τον συμβολισμό. Για τον εκπαιδευτικό, η μέθοδος αυτή μπορεί να λειτουργήσει ως εργαλείο δυναμικής αξιολόγησης. Μέσα από τις αντιδράσεις και τα γραπτά των μαθητών, μπορεί να διαβάσει το βάθος της κατανόησής τους και να διαπιστώσει αν έχουν μεταγνωστικές ικανότητες. Έτσι, ο δάσκαλος δεν εξετάζει απλώς γνώσεις, αλλά παρακολουθεί την ηθική εξέλιξη των μαθητών και την ικανότητά τους να εφαρμόζουν αξίες σε πραγματικά προβλήματα. Συμπερασματικά, σε όλη αυτή τη διαδρομή, ο ρόλος του εκπαιδευτικού είναι καθοριστικός. Σύμφωνα με τα σύγχρονα αναλυτικά προγράμματα του ΙΕΠ, οφείλουμε να είμαστε διευκολυντικοί, εμψυχωτικοί, καθοδηγητικοί και αναστοχαστικοί. Ως δημοκρατικοί και καινοτόμοι συντονιστές δεν δίνουμε απαντήσεις έτοιμες, αλλά καλλιεργούμε το διάλογο γύρω από τις αξίες, όπως η αξιοπρέπεια, ο σεβασμός του άλλου, η ευθύνη και η συμφιλίωση, τοποθετώντας την έννοια της ανθρώπινης αξιοπρέπειας στην κορφή. Το δικαίωμα του παιδιού στην αξιοπρέπεια και το σεβασμό δεν είναι απλώς μια ηθική επιταγή, αλλά κεντρικό στοιχείο των θεμελιωδών εγγράφων για τα ανθρώπινα δικαιώματα, όπως η Οικουμενικής Διακήρυξης των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων και της Σύμβασης για τα Δικαιώματα του Παιδιού. Αυτή η προσέγγιση ανταποκρίνεται πλήρως στο στόχο ενός ανοιχτού, δημοκρατικού και συμπεριληπτικού σχολείου που διαμορφώνει ενεργούς πολίτες και ηθικά σκεπτόμενους ανθρώπους. Μέσα στην τάξη δεν καλλιεργούμε μόνο γνώσεις, αλλά ανθρώπους. Δεν θέλουμε τα παιδιά μας να γίνουν υπεύθυνοι πολίτες. Δεν αρκεί να τους δίνουμε απαντήσεις. Χρειάζεται να τους μάθουμε να θέτουν τα σωστά ερωτήματα, να σκέφτονται, να νιώθουν και να αναλαμβάνουν ευθύνη για τις επιλογές τους. Η βιοηθική μετατρέπει τη μάθηση σε εμπειρία ζωής. Γιατί στο τέλος, η εκπαίδευση δεν κρίνεται μόνο από όσο γνωρίζουν τα παιδιά, αλλά το πώς σκέφτονται, πώς συνυπάρχουν και πώς επιλέγουν να ζουν. Ας θυμηθούμε τη φράση του αρχαίου Έλληνα ιστορικού και φιλόσοφου Πλούταρχου. Το μυαλό δεν είναι ένα δοχείο που πρέπει να γεμίσει, αλλά μια φωτιά που πρέπει να ανάψει. Σας ευχαριστώ πολύ. Στο σημείο αυτό να πω ότι η κυρία Ζάνου δεν κατέστη δυνατό να παρευρεθεί λόγω έκτακτων υποχρεώσεων. Στο πλαίσιο της ημερίδας μας θα θέλαμε να πραγματοποιήσει μια σύντομη παρέμβαση ο υποψήφιος διδάκτορ φιλοσοφίας, κύριος Γιάννης Κονταράκης, ο οποίος θα αναφερθεί στην ηθική διάσταση της συμπερίληψης των μαθητών με αναπηρία στο σχολικό περιβάλλον, τον οποίο και καλωσορίζουμε θερμά.